και ένας από τους τελευταίους καλεσμένους μου, αλλά όχι λιγότερο σημαντικός που λέμε και στα αγγλικά, last but not least, έτσι, είναι ο κύριος Αλέξανδρος Μπρίλης, της εταιρείας Μπρίλης. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας και ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Η παρουσία σας στη συγκεκριμένη έκθεση δεν αφορά μόνο την δική σας εταιρεία, αλλά και 4 άλλες μεγάλες εταιρείες. Ας ξεκινήσουμε όμως να πούμε, για να καταλάβει και ο κόσμος, οι περισσότεροι φαντάζομαι σας γνωρίζουν όμως ήδη, πώς δραστηριοποιείται η δική σας, πού δραστηριοποιείται η δική σας εταιρεία. Εξαιρετικά. Καταρχάς να ευχαριστήσουμε τον κύριο Χαραλάμπους και την ομάδα του για την άρδια διοργάνωση. Είμαστε εξαιρετικά χαρούμενοι. Συνήθως δεν συμμετέχουμε εμείς σε τέτοιες εκθέσεις. Η εταιρεία μας αισίως διανύει το 49ο έτος και είναι μια πολύ ουσιαστική πλατφόρμα. Πιθανόν να αρχίσουμε τους εορτασμούς για τα 50 μας το 2026. Έχουμε λοιπόν τη χαρά και την τιμή να συμμετέχουμε με 4 εταιρείες όπως προαναφέρατε. Την Excelite, την MTA, την Brenneco και την Bigma. Ουσιαστικά τις 3 εκ των οποίων παρουσιάζουμε για πρώτη φορά στην ελληνική αγορά υπό τη σκέπη μας. Εσείς ως εταιρεία πώς ακριβώς δραστηριοποιείτε, γιατί δεν το είπαμε αυτό, φέρατε αυτές τις 4 εταιρείες, αλλά δεν είναι μόνο αυτές που έχετε υπό τη σκέπη σας. Εξαιρετική επισήμανση. Εμείς ουσιαστικά αντιπροσωπεύουμε περίπου 15 εργοστάσια στο ελληνικό aftermarket. Είμαστε οι αποκλειστικοί συνεργάτες της Astemo, που είναι το καινούριο όνομα της Hitachi Astemo στην ελληνική στον κόσμο, και εμείς είμαστε υπεύθυνοι στην ελληνική αγορά. Έχουμε την Midac, το δεύτερο μεγαλύτερο ιταλικό εργοστάσιο συσσωρευτών. Συνεργαζόμαστε με την MTA, συνεργαζόμαστε με τη Littelfuse και επίσης είναι πάρα πολύ ουσιαστικό και ενδιαφέρον ότι οι περισσότεροι τους συμμετέχοντες είναι συνεργάτες μας για δεκαετίες. Οπότε έχουμε μια διτή παρουσία μέσω των συνεργατών μας, αλλά για πρώτη φορά συμμετέχουμε και εμείς οι ίδιοι, ουσιαστικά παρουσιάζοντας 3 καινούργια εργοστάσια στην ελληνική αγορά. Για να μιλήσουμε λίγο και για αυτά. Έχουμε ένα κορεάτικο, η Excelite, σωστά? Σωστά. Η Brenneco, η MTA και η Bigma. Εξαιρετικά. Η DH, Excelite, είναι το μεγαλύτερο κορεατικό εργοστάσιο στον κλάδο του φωτισμού, τόσο σε λαμπτήρες πυρακτώσεως όσο και σε LED τεχνολογίες. Πρώτη τοποθέτηση και εδώ και λίγους μήνες αρχίζουμε τη συνεργασία μας στην ελληνική αγορά. Παρουσιάζουμε σε πρώτη αποκλειστικότητα ή τα 7 retrofit με έγκριση τύπου και θεωρούμε ότι θα διαδραματίσουμε ένα κυρίαρχο ρόλο στην ελληνική αγορά με την Excelite. Σχετικά με τις άλλες εταιρείες που αναφέρατε, η Brenneco είναι μια πρωτοεμφανιζόμενη γερμανική εταιρεία με 12 και 24 και 48 volt competence, με εξαιρετικά υψηλή ποιότητα γερμανικών προτύπων και ουσιαστικά είμαστε στο στάδιο να φτιάξουμε το δίκτυό μας στην ελληνική αγορά. Η MTA είναι εξαιρετικά γνωστή στην ελληνική αγορά. Είμαστε ενεργοί περίπου 45 χρόνια. Στόχος μας όμως ήταν να αναδείξουμε το προφίλ OE, το OE Competence της MTA, η οποία είναι πρώτη τοποθέτηση στους μεγαλύτερους οίκους αυτοκινητοβιομηχανών παγκοσμίως, και δείξαμε προϊόντα όπως είναι οι on-board chargers, κεντρικές ασφαλειοθήκες, connectivity προϊόντα, τα οποία δεν είναι τόσο ευρέως γνωστά στο ελληνικό κοινό. Και είμαστε εδώ να επιβεβαιώσουμε την εμπιστοσύνη του κοινού που μας δείχνει τόσες πολλές δεκαετίες μαζί με την MTA. Η Bigma είναι επίσης μια καινούργια συνεργασία μας στο κομμάτι της σήμανσης και των πινακίδων για τις επαγγελματικές μεταφορές. Ένας ιδιαίτερα ευαίσθητος κλάδος και επίσης με χαρά βλέπουμε ότι και οι νομοθεσίες έχουν αυστηροποιηθεί, αλλά και οι έλεγχοι. Οπότε θεωρούμε ότι είμαστε με το σωστό εργοστάσιο την κατάλληλη στιγμή σε μια αγορά που έχει αρκετό χώρο για έναν Τι κενό σοβαρό... υπήρχε και λέτε ότι γίνανε πιο αυστηρές. Τώρα έτσι λίγο μου... Είναι στο κομμάτι των μεταφορών, γιατί και εμείς λάβαμε ενημέρωση και training πάνω σε αυτό το αντικείμενο. Ουσιαστικά η σήμανση και οι πινακίδες στα οχήματα και στα οχήματα ADR δεν είναι κάτι το οποίο είναι one-off, δεν είναι στην αρχική τοποθέτηση, είναι κάτι το οποίο είναι αναλώσιμο και πρέπει όλα τα οχήματα επαγγελματικών, οδικών μεταφορών και ειδικού φορτίου να είναι σωστά εξοπλισμένα με τις κατάλληλες εγκρίσεις τύπου. Μάλιστα, σημαντικό πολύ, πραγματικά. Τώρα, αυτός είναι ένας κλάδος πολύ απαιτητικός. Η ελληνική αγορά πώς ανταποκρίνεται? Στις 3 καινούργιες συνεργασίες είναι λίγο πρόημο. Είμαστε αρκετά αισιόδοξοι γιατί
γνωρίζουμε καλά το αντικείμενο και το aftermarket στην Ελλάδα, οπότε έχοντας μια δυναμική ενός δικτύου διαχρονικού, πιστού και ικανού, θεωρούμε ότι θα αγκαλιάσουν τις καινούργιες προτάσεις όπως τους αξίζει και όπως χρειάζεται στην ελληνική αγορά. Και ποιες πιστεύετε ότι είναι οι προκλήσεις για το μέλλον? Ποια είναι η μεγαλύτερη πρόκληση που μπορεί να αντιμετωπίσουμε? Ίσως θα χρειαστούμε μέρες να το συζητήσουμε αυτό. Οι προκλήσεις είναι αμέτρητες, οι οποίες πηγάζουν τόσο από το εσωτερικό της αγοράς μας, όσο και από το εξωτερικό περιβάλλον, από τις τεχνολογικές εξελίξεις. Η ηλεκτροκίνηση είναι κάτι το οποίο ουσιαστικά διαβλέπουμε να έρχεται. Εμείς δραστηριοποιούμαστε σε παγκόσμιο επίπεδο και στην ηλεκτροκίνηση. Απλά νομίζω ότι θα χρειαστούμε πάρα πολλές μέρες για να καταλήξουμε σε κάποιο συμπέρασμα, αν καταλήξουμε. Ωστόσο πρέπει να έχουμε μια διορατικότητα, έτσι δεν είναι? Κάτι να βλέπουμε και να προετοιμαζόμαστε. Φαντάζομαι εσείς το έχετε κάνει, αλλά... Σωστά. Κάνουμε τις αναλύσεις μας, κάνουμε το διάβασμά μας, κάνουμε τις συνεργασίες μας. Είτε το θέλουμε είτε όχι, είμαι πεπισμένος ότι η βιώσιμη τεχνολογία για τις αστικές μετακινήσεις είναι η ηλεκτροκίνηση. Και θα πρέπει αυτό να το δούμε συνολικά, να το δούμε σαν μια βιώσιμη λύση με όλες τις προκλήσεις που έχει, και δυστυχώς η Ελλάδα δεν είναι τεχνολογικός γίγαντας εξέλιξης. Συνήθως ουσιαστικά, αν όχι παθητικά, με κάποιο τρόπο ακολουθούμε τις εξελίξεις και προσαρμοζόμαστε. Άρα λοιπόν και εμείς και οι συνεργάτες μας πρέπει να προσαρμοστούμε σε αυτό το αντικείμενο. Η ηλεκτροκίνηση λοιπόν έρχεται, οι εταιρείες θα πρέπει να προσαρμοστούν σε αυτό το αντικείμενο, όμως η εσωτερική καύση έχει ακόμα μέλλον. Άρα λοιπόν θα είναι μια τεχνολογία που θα υπάρχει μαζί με τις υπόλοιπες τεχνολογίες. Είμαστε σε ένα μεταβατικό στάδιο ακόμα. Ισχύει. Με αυτή την έννοια. Ωραία, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας εύχομαι πολλές επιτυχίες και ίσως στο μέλλον να τα ξαναπούμε και να σας ξαναδούμε. Πιθανόν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά κι εσείς.